Σε αυτό το βίντεο θα δείτε πώς γίνεται ο σχεδιασμός μιας μεταλλικής κατοικίας με θεμελίωση με το μεταλλικό πρόγραμμα FESPA. Βλέπετε στην οθόνη σας το σκαρίφημα της αρχιτεκτονικής κάτωψης πάνω στην οποία θα γίνει η εισαγωγή των μεταλλικών μελών, καθώς και ολοκληρωμένο το φορέα στον οποίο θα καταλήξουμε. Στις παραμέτρους του κτηρίου, στην καρτέλα «Γενικά», ορίζουμε ως κύριο υλικό κτηρίου το δομικό χάλιβα. Ορίζουμε επίσης την ποιότητα του χάλιβα που θα χρησιμοποιηθεί. Στην καρτέλα «Φορτία ανέμου και χιονιού» καθορίζεται η επιθυμητή κατανομή φορτίου ανέμου, η βασική ταχύτητα ανέμου, η κατηγορία αναγλύφου του εδάφους και άλλες παράμετροι. Στην περίπτωση πολυόροφων κτηρίων από χάλιβα ή σκυρόδεμα, η διακύμανση της κατανομής της φόρτισης του ανέμου μπορεί σύμφωνα με μια απλοποίηση του Ευρωκώδικα 1 να πραγματοποιείται μόνο στην κατακόρυφη έννοια της κατασκευής και όχι σε ζώνες στη στέκη και στους τοίχους. Έτσι, επιλέγουμε το φορτίο του ανέμου να εφαρμόζεται στις στάθμες των διαφραγμάτων. Στη συνέχεια, θα γίνει η εισαγωγή των απαραίτητων οδηγών στα σημεία των έτοιμων γραμμών και σε θέσεις όπου θέλουμε στη συνέχεια να εισάγουμε στοιχεία, πληκτρολογώντας τις συντεταγμένες Χ και Ζ. Επιλέγουμε από την αναπτυσσόμενη λίστα την επιθυμητή κατηγορία διατομής και τη χαρακτηριστική διάστασή της. Γίνεται εισαγωγή υποστηλωμάτων στις επιθυμητές θέσεις. Η ανάληψη των οριζόντιων δυνάμεων στη διεύθυνση των πλαισίων θα πραγματοποιηθεί μέσω της ισχυρής πλευράς των διατομών των υποστηλωμάτων, ενώ στην ασθενή πλευρά των πρότυπων διατομών η παραλαβή των οριζόντιων δυνάμεων θα γίνει μέσω κατακόρυφων διαγώνιων και έκεντρων πλευρικών συνδέσμων. Ακολουθεί η εισαγωγή των δοκών των πλαισίων. Ομοίως, επιλέγουμε την επιθυμητή κατηγορία διατομής και τη διάστασή της και χρησιμοποιώντας την εντολή έξυπνη εισαγωγή δοκού, εισάγουμε τις δοκούς των πλαισίων. Συνεχίζουμε με την εισαγωγή των δοκών στην ασθενή διεύθυνση των διατομών των υποστηλωμάτων. Οι δοκοί αυτές έχουν ελαστικές αρθρώσεις στα άκρα τους, τις οποίες βλέπουμε ενεργοποιώντας το μοντέλο. Χρησιμοποιώντας τις εντολές κατάτμισης δοκού, διαιρούνται σε τμήματα όποιες δοκή απαιτείται, έτσι ώστε να εισαχθούν στη συνέχεια δευτερεύουσες δοκή και κατακόρυφα μέλη. Γίνεται διαίρεση του μέλους για να εισαχθούν στη συνέχεια οι κατακόρυφες ράβδοι δικτυώματος. Συνεχίζουμε με την εισαγωγή των κατακόρυφων διαγώνιων συνδέσμων,
οι οποίοι εισάγονται στο ΦΕΣΠΑ ως διαφορετικό είδος μέλους. Επιλέγονται κυλοδοκοί τετραγωνικής διατομής. Πατώντας το ερωτηματικό, ανοίγει το μάγιαλο του προγράμματος. Σε ξεχωριστό πίνακα βλέπετε σε ποιους ειδικούς ελέγχους υποβάλλεται το κάθε είδος μέλους, ανάλογα με τη στατική του ιδιότητα. Λόγω τοποθέτησης κομβοελάσματος στο σημείο διασταύρωσής τους, περιορίζεται το μήκος λυγισμού περί τους άξονες ψ και ζ της διατομής μέσω κατάλληλων συντελεστών. Ενεργοποιείται ο διάλογος πολλαπλών επιλογών για να εισαχθούν μέλη που συνδέουν κόμβους με διαφορετικό υψόμετρο. Στις πλευρές του κτηρίου όπου θα υπάρχουν ανοίγματα, χρησιμοποιούμε αντί για κατακόρυφους διαγώνιους συνδέσμους, ράβδους δικτυώματος με κεντρότητα. Η εισαγωγή και αυτών των μελών γίνεται χρησιμοποιώντας το διάλογο πολλαπλών επιλογών. Βλέπουμε το γράφημα του ορόφου που έχουμε περιγράψει έως τώρα στο χώρο. Ενεργοποιώντας τις πληροφορίες μέλους, απεικονίζονται στο 3DV τα μέλη με κοινή στατική ιδιότητα. Το τμήμα του ζυγώματος που αποτελεί την έκεντρη σύζευξη των κατακόρυφων ράβδων περιγράφεται ως δοκός σύζευξης. Υπόκειται σε μεγάλη διατμητική και καμτική καταπώνηση και αποτελεί το πλάστιμο στοιχείο του φορέα. Ελέγχεται η γωνία στροφής του σύμφωνα με την παράγραφο 682 του Ευρωπόδικα 8. Συνεχίζουμε με την περιγραφή των πλακών από σκυρόδημα. Κατά την προσαρμογή δοκών πλακών, εξασφαλίζεται διαφραγματική λειτουργία, αποδίδοντας στις στηριζόμενες δοκούς μεγάλη τιμή ροπής αδράνειας ΙΨ. Λόγω της ισχυρής διατμητικής σύνδεσης με πλάκα σκυροδέματος, οι δοκοί απαλλάσσονται από τον έλεγχο σε ροπές κάμψης στην ασθενή διεύθυνσή τους. Εισάγονται περασιές κανάβου και στις δύο διευθύνσεις μέσω της νέας οντότητας κάναβος του προγράμματος. Μέσω της εντολής επέκταση πολλαπλών αξώνων μπορεί να μεταβληθεί το μήκος πολλών αξώνων του κανάβου ταυτόχρονα. Η θέση του κάθε μέλους περιλαμβάνεται πλέον και στο όνομά του. Γίνεται παραγωγή ενός ακόμη ορόφου και παραγωγή θεμελίωσης με μεμονωμένα πέδιλα. Η διαστασιολόγηση των πεδίλων γίνεται κατά προσέγγιση, μιας και δεν έχει προηγηθεί επίλυση του φορέα. Γίνεται αυτόματη παραγωγή των συνδυασμών δράσεων σύμφωνα με τον Ευρωκώδικα 0, οι οποίοι εμφανίζονται στους πίνακες του προγράμματος. Ο φορέας, ολοκληρωμένος πλέον, απεικονίζεται τρισδιάστατα.
Ακολουθεί η επίλυση του κτηρίου. Προκύπτουν σφάλματα σε ορισμένα μέλη, των οποίων η διατομή πρέπει να αλλάξει. Στο τεύχος αποτελεσμάτων μπορούμε να δούμε ποια διατομή υπαρκεί για να προκύψει λόγος ικανότητας μικρότερος της μονάδας, ώστε δηλαδή η δράση να μην ξεπερνά την αντοχή του μέλους. Μέσω της εντολής μαζική αλλαγή διατομών των παραγωγών γίνεται αλλαγή της διατομής όλων των ράβδων δικτυώματος με μία κίνηση από 100x50x3 σε 100x60x3. Γίνεται ξανά διαστασιολόγηση πεδίλων με βάση τα δεδομένα της τελευταίας επίλυσης και διαστασιολογείται ο φορέας ξανά. Στο τεύχος αποτελεσμάτων τυπώνονται συγκεντρωτικός πίνακας των συντελεστών ασφαλείας όλων των μελών του φορέα, δοκών και υποστηλωμάτων, πίνακας προμέτρησης όλων των μελών του φορέα από δομικό χάλιβα, το φάσμα σχεδιασμού, διαγράμματα φορτίσεων ανέμου, αποτελέσματα για τη θεμελίωση, καθώς και προμέτρηση για όλα τα μέλη από σκυρόδεμα. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο.